Ήταν μεσάνυχτα και όλοι σήκωναν τα ποτήρια τους στην υγειά μου, σαν να τους ένοιαζε ποτέ τι θα γινόταν με μένα όταν έσβηναν τα κεριά. Η μαμά χαμογελούσε πιο πολύ από όλους. Όχι ζεστά, όχι περήφανα. Απλά κάτι σκληρό στα μάτια της, αυτή η έκφραση που είχε όταν τα χρήματα ήταν κοντά αρκετά ώστε να τα μυρίζεις. «Στην Ελένη», είπε σηκώνοντας τη σαμπάνια της, «επιτέλους γίνεσαι ενήλικη». Ο Σταύρος, ο πατριός μου, έγνεψε δίπλα της και πρόσθεσε ότι είμαι επιτέλους αρκετά μεγάλη για να παίρνω ώριμες αποφάσεις. Σαρκάστικ. Ώριμες αποφάσεις. Αυτή η φράση κρεμόταν στον αέρα σαν άρωμα πάνω από κάτι σάπιο. Χαμογέλασα, έκοψα την τούρτα και δεν είπα τίποτα. Σάις. Γιατί νωρίτερα, εκείνο το βράδυ είχα ήδη κάνει το μόνο ώριμο πράγμα που κανείς σε εκείνο το σπίτι δεν περίμενε από μένα να κάνω. Είχα ξεκινήσει τη διαδικασία που κλείδωσε το καταπίστευμά μου σε σημείο που η μαμά δεν μπορούσε να το αγγίξει. Determined. Λέγομαι Ελένη Παπαδάκη. Εκείνα τα μεσάνυχτα ήμουν ακόμα 17 για ακριβώς 60 δευτερόλεπτα ακόμα και ο μόνος λόγος που η οικογένειά μου προσποιούνταν ότι με γιορτάζει ήταν ότι η γιαγιά μου είχε πεθάνει 2 χρόνια νωρίτερα και μου άφησε ένα καταπίστευμα που γινότανε προσβάσιμο όταν έκλεινα τα 18. Προσβάσιμο. Αυτή ήταν η αγαπημένη λέξη της μαμάς για 6 μήνες. Όταν γίνει προσβάσιμο, μπορούμε επιτέλους να σταθεροποιήσουμε τα πράγματα. Όταν γίνει προσβάσιμο, θα προχωρήσουμε μπροστά. Όταν γίνει προσβάσιμο, μπορείς να συνεισφέρεις σαν ενήλικη. Ποτέ δεν είπε το μέλλον σου. Ποτέ πανεπιστήμιο. Ποτέ ασφάλεια. Ποτέ ελευθερία. Μόνο προσβάσιμο. Η γιαγιά το αποκαλούσε προστατευμένο. Αυτή ήταν η τελευταία πραγματική συνομιλία που κάναμε ποτέ μόνες μας. Ήταν ήδη στη μονάδα παρηγορητικής φροντίδας τότε, με λεπτό δέρμα και αδύναμη φωνή, αλλά το μυαλό της ήταν ακόμα αρκετά κοφτερό για να κόβει γυαλί. Με κράτησε από τον καρπό και μου είπε ότι η μαμά μου νομίζει πως η πρόσβαση σημαίνει ιδιοκτησία. Δεν σημαίνει. Τότε νόμιζα ότι το εννοούσε συναισθηματικά. Αργότερα έμαθα ότι το εννοούσε νομικά. Το καταπίστευμα άξιζε 420.000 ευρώ. Όχι χρήματα δισεκατομμυριούχου, όχι φαντασία. Πραγματικά χρήματα που αλλάζουν ζωές. Πανεπιστήμιο πληρωμένο εξ ολοκλήρου. Προκαταβολή για ένα διαμέρισμα κάποια μέρα. Το είδος του μαξιλαριού που εμποδίζει μια κακή χρονιά να γίνει 5. Η μαμά μου κυκλοφορούσε γύρω από το θέμα από τη στιγμή της κηδείας. Στην αρχή ακουγόταν προσεκτική, σχεδόν εκπαιδευτική. Έλεγε ότι πρέπει να καθίσουμε με έναν οικονομικό σύμβουλο, ότι ίσως αξίζει να τακτοποιήσουμε τα πράγματα, ότι είμαι νέα και τα μεγάλα ποσά εξαφανίζονται γρήγορα αν δεν τα διαχειριστείς σωστά. Μετά ήρθαν οι πραγματικές προτάσεις. Να εξοφλήσουμε τα χρέη της τεχνικής εταιρείας του Σταύρου, γιατί τα χρέη της οικογένειας είναι και δικά σου. Να βοηθήσουμε με τα νομικά έξοδα του Νίκου, γιατί έκανε απλώς μια ανοησία. Να βάλουμε κάτι στην άκρη για τη σταθερότητα του σπιτιού, αφού έμενα κάτω από αυτή τη στέγη τόσα χρόνια. Τόσα χρόνια. Σαν να μην είχε χρησιμοποιήσει τα χρήματα από τη δουλειά μου στην ταβέρνα για τα ψώνια του σπιτιού από τα 16 μου. Σαν να μην είχε πάρει τα χρήματα που έστελνε η γιαγιά για βιβλία και να το είχε αποκαλέσει προσωρινό. Σαν να μην είχα ήδη καταλάβει ότι στο σπίτι μας η οικογενειακή υποστήριξη κυλούσε πάντα προς μία κατεύθυνση, προς αυτούς. Οπότε όταν πλησίασε η εβδομάδα των γενεθλίων μου, σταμάτησα να ακούω τι έλεγε η μαμά και άρχισα να παρατηρώ τι ετοίμαζε. Αγόρασε έναν δερμάτινο φάκελο, εκτύπωσε έγγραφα. Ρώτησε 2 φορές αν είχα ακόμα την κάρτα του διαχειριστή καταπιστεύματος στο σιρτάρι μου. Ρώτησε ακόμα και τι ώρα ξεκλειδώνει ο λογαριασμός, σαν να επρόκειτο για θησαυροφυλάκιο που περίμενε συναγερμό γενεθλίων. Αυτό ήταν που με έκανε να καλέσω τον κύριο Αλεξίου. Χειριζόταν το καταπίστευμα της γιαγιάς από την αρχή. Ξερή φωνή, γκρίζα κοστούμια, ο τύπος που κάνει κάθε πρόταση να ακούγεται εγκεκριμένη από επιτροπή. Συνήθως το μισούσα αυτό στους ενήλικες. Εκείνο το βράδυ με έσωσε. Τον συνάντησα μαζί με έναν συμβολεογράφο στο γραφείο του μετά το σχολείο, του είπα ακριβώς τι έλεγε η μαμά μου και έκανα μία ερώτηση. Τι μπορώ να κάνω πριν από αύριο? Με κοίταξε για μία μεγάλη στιγμή και είπε ότι μπορώ να επιλέξω αν η πρόσβαση σημαίνει δυνατότητα ανάληψης ή προστασία. Στις 9:20 το βράδυ η απάντηση ήταν υπογεγραμμένη. Τα δικαιώματα διανομής παρέμειναν δικά μου. Ο έλεγχος επίσης.
Ο κύριος Αλεξίου είχε μετατρέψει το καταπίστευμα σε κλειδωμένη δομή. Δίδακτρα, στέγη, ιατρικές ανάγκες, εγκεκριμένες διαβιωτικές δαπάνες. Τίποτα παραπάνω. Κανείς δεν μπορούσε να το αδειάσει σε ένα συναισθηματικό Σαββατοκύριακο ή να το παραδώσει στην οικογενειακή πίεση. Κάθε μεγαλύτερη ανάληψη απαιτούσε ανεξάρτητη αξιολόγηση. Το όνειρο της μαμάς μου να με καθίσει απέναντί της το επόμενο πρωί και να διαχειριστεί τα χρήματα σαν να της ανήκαν επιτέλους ήταν νεκρό πριν καν κοπεί η τούρτα. Απλώς δεν το ήξερε ακόμα. Έτσι στεκόμουν εκεί τα μεσάνυχτα, ενώ εκείνη σήκωνε ποτήρι για το μέλλον μου και με κοιτούσε σαν γυναίκα που μετρά το χρόνο σε χρηματοκιβώτιο. Ο Σταύρος ρώτησε πότε ήθελα να αρχίσουμε να μιλάμε για αριθμούς. Είπα αύριο. Η μαμά μου χαλάρωσε αμέσως, ορατά. «Καλά», είπε. «Ας κοιμηθεί καλά μία τελευταία νύχτα». Το επόμενο πρωί δεν χτύπησε. Μπήκε κατευθείαν στο δωμάτιό μου στις 8 και 7 λεπτά, κρατώντας έναν δερμάτινο φάκελο και μία κούπα καφέ που δεν είχε φέρει για μένα. Κάθισε στην άκρη του κρεβατιού μου, σαν η συνάντηση να είχε ήδη προγραμματιστεί από τον Θεό και την τράπεζα μαζί. Άφησε τον φάκελο πάνω στην κουβέρτα μου, με κοίταξε και είπε ότι πρέπει να μιλήσουμε για τα χρήματα. Άνοιξε τον φάκελο σαν να προείδρευε διοικητικού συμβουλίου. Μέσα ήταν καρτέλες, όχι σκόρπιες σημειώσεις, όχι νευρικά μουτζουρώματα. Καρτέλες, σταθεροποίηση οικογένειας, μέλλον Ελένης. Αυτή η τελευταία με έκανε σχεδόν να γελάσω. Γιατί αν την ένοιαζε το μέλλον μου, δεν θα είχε φτιάξει πλάνο δαπανών για τα χρήματά μου πριν καν έχω νόμιμο δικαίωμα να τα αγγίξω. Μου έσπρωξε την πρώτη σελίδα. «Έχουμε κάνει τα μαθηματικά», είπε. Φυσικά και είχε κάνει. Η μαμά μου αγαπούσε τα μαθηματικά όταν αφορούσαν τις θυσίες άλλων. Στην κορυφή της σελίδας ήταν πληκτρολογημένη μία επικεφαλίδα και από κάτω οι προτεραιότητές της. Πρώτον, χρέη τεχνικής εταιρείας του Σταύρου. Δεύτερον, νομικά έξοδα του Νίκου. Τρίτον, αποθεματικό ασφάλειας νοικοκυριού. Τέταρτον, αντικατάσταση αυτοκινήτου. Πέμπτον, εκπαιδευτικό ταμείο για μένα, εφόσον το επιτρέψουν οι οικογενειακές υποχρεώσεις. Διάβασα αυτή τη γραμμή 2 φορές. Εκπαιδευτικό ταμείο για μένα. Πέμπτη. Μετά τον Σταύρο, μετά τον Νίκο, μετά τον νοικοκυριό, μετά το αυτοκίνητο. Η μαμά με παρακολουθούσε και μπέρδεψε την ηρεμία μου με αδυναμία. «Ξέρω ότι φαίνεται πολύ», είπε, «αλλά μόλις γίνουν προσβάσιμα τα χρήματα, πρέπει να είμαστε έξυπνες. Έξυπνες». Αυτή ήταν η λέξη της για υπάκουες. Ο Σταύρος εμφανίστηκε τότε στο κατόφλι, καφέ στο χέρι, ακουμπισμένος στο πλαίσιο σαν αυτούς τους άντρες στις διαφημίσεις που φαίνονται υποστηρικτικοί ακριβώς πριν απογοητεύσουν όλους. «Δεν παίρνουμε τίποτα από σένα», είπε. «Το οργανώνουμε». Τον κοίταξα. Ο Σταύρος οργάνωνε τη ζωή του από τότε που ήμουν 11 χρονών. Οργάνωνε χρέη. Οργάνωνε νέες αρχές. Οργάνωνε εξηγήσεις για το γιατί η τεχνική του εταιρεία πάντα έμοιαζε να απέχει ένα τιμολόγιο από την ανάκαμψη. Η μαμά τον έλεγε άτυχο. Εγώ τον έλεγα ακριβό. Ο Νίκος ήταν χειρότερος. 21 χρονών, απερίσκεπτος, μόνιμα προσβεβλημένος από τις συνέπειες των πράξεών του. 2 μήνες πριν τον μάζεψαν μετά από έναν καυγά σε μπαρ και ξαφνικά όλοι στο σπίτι άρχισαν να λένε φράσεις όπως «μία κακή νύχτα» και «κατεστραμμένο μέλλον». Τα νομικά του έξοδα έγιναν η οικογενειακή έκτακτη ανάγκη νούμερο 1 μέχρι το πρωινό της επόμενης μέρας. Και τώρα, φαινομενικά, ήταν το δεύτερο σημείο στην κληρονομιά των γενεθλίων μου. Η μαμά έδειξε ξανά τη σελίδα. Αν ξεμπλέξουμε τον Σταύρο και σταθεροποιήσουμε τον Νίκο, αναπνέει όλη η οικογένεια. Τότε το μερίδιό σου μπορεί να κρατήσει πραγματικά. Το μερίδιό μου. Σαν να ανήκε το υπόλοιπο ήδη σε αυτούς από ηθικό δικαίωμα. «Δεν πληρώνω τα χρέη του Σταύρου», είπα. Η έκφρασή της δεν άλλαξε. Οι καλοί ψεύτες δεν σπαταλούν το πρώτο όχι. «Δεν το λέμε πληρωμή», είπε. «Το λέμε αναδιάρθρωση οικογενειακού άγχους». Την κοίταξα. Μετά τα έγγραφα. Μετά τον Σταύρο. Μετά τον καφέ που δεν μου είχε φέρει. Και κατάλαβα κάτι χρήσιμο. Δεν ήρθε εδώ να με πείσει. Ήρθε να με οδηγήσει στην εκδοχή του ναι που είχε ήδη ετοιμάσει. Αυτό σήμαινε ότι νόμιζε πως τα χρήματα ήταν ήδη προσβάσιμα. Καλά, ας το πιστεύει για 1 λεπτό ακόμα. Έβγαλε ένα δεύτερο έγγραφο. Αυτό είχε γραμμές για υπογραφές.
Το έγγραφο δεν έλεγε τίποτα για το καταπίστευμα, ούτε επίσημη γλώσσα, απλώς μια οικογενειακή συμφωνία ντυμένη με ευγενικές λέξεις. Έλεγε κάτι σαν να αναγνωρίζω την ιστορική στήριξη του νοικοκυριού και σκοπεύω να κατευθύνω μια εθελοντική πρώτη διανομή προς κοινές υποχρεώσεις για το καλό όλων των άμεσων μελών της οικογένειας. Ιστορική στήριξη, παραλίγο να χαμογελάσω. Η γιαγιά μου, αν ήταν στο δωμάτιο, θα το έλεγε με ένα και μόνο λεξιλόγιο, επίσημα διατυπωμένη επινόηση. Η μητέρα μου άγγιξε τη γραμμή υπογραφής με έναν ήχη. Αυτό απλώς κρατάει τα πράγματα καθαρά. Όχι, είπα. Κρατάει τα πράγματα αδύνατο να αποδειχθούν. Αυτό τον έβγαλε από την κάσα της πόρτας. Ο Σταύρος μπήκε μέσα, άφησε την κούπα του και μου μίλησε με εκείνη την υπομονετική φωνή που χρησιμοποιούν οι άντρες όταν νομίζουν πως οι νέες γυναίκες αντιδρούν συναισθηματικά σε χρήματα που δεν καταλαβαίνουν. «Ελένη, άκουσε. Κανείς δεν προσπαθεί να σε βλάψει, αλλά 400.000 ευρώ στην ηλικία σου μπορούν να εξαφανιστούν γρήγορα. Χρειάζεσαι ώριμους ανθρώπους γύρω σου. Αυτό σου λέει τα πάντα για την οικογένειά μου. Κανείς στο δωμάτιο δεν ρώτησε τι ήθελα να σπουδάσω, ούτε πού ήθελα να ζήσω, ούτε αν αισθανόμουν ασφαλής, ούτε τι σκόπευε η γιαγιά. Μόνο πόσο γρήγορα μπορούσαν να τοποθετηθούν ως ενήλικες γύρω από τα χρήματά μου. Ακούμπησα στο κεφαλάρι. Έχει μιλήσει κανείς από εσάς με τον κύριο Αλεξίου? Η μητέρα μου συνοφριώθηκε ελαφρά. Γιατί? Επειδή διαχειρίζεται το καταπίστευμα. Τα μάτια της στένεψαν. Δεν χρειάζεται να εμπλέξουμε τράπεζα σε ιδιωτικό ή οικογενειακό προγραμματισμό. Ιδιωτικό. Η αγαπημένη λέξη των ανθρώπων που ξέρουν ότι τα έγγραφα μπορούν να τους σταματήσουν. Αυτό δεν ήταν η ερώτησή μου, είπα. Για πρώτη φορά εκείνο το πρωί ο ρυθμός της έσπασε. Όχι, είπε, όχι ακόμα, όχι ακόμα. Δηλαδή σχεδίαζε να το κάνει. Δηλαδή πίστευε ότι η πρόσβαση ερχόταν πρώτη και ο έλεγχος αμέσως μετά. Άπλωσα το χέρι, έστρεψα τον φάκελο και είδα τη σελίδα που είχε επιγράψει σταθεροποίηση. Παλιά χρέη νοικοκυριού, επαγγελματική πίστοση του Σταύρου, αμοιβή δικηγόρου του Νίκου, τρίμηνο αποθεματικό για τη μητέρα μου. Και στο κάτω μέρος, κάτω από μελλοντικά, δίδακτρα Ελένης προς συζήτηση. Προς συζήτηση. Το δικό μου μέλλον είχε μία αόριστη γραμμή κάτω από μία λίστα με τις άμεσες ανάγκες τους. Άφησα το χαρτί. Η μαμά πάλι παρερμήνευσε τη σιωπή μου. Μαλάκωσε τη φωνή της. Ήξερε, είπε, ότι η γιαγιά το σκόπευε για μένα, αλλά η γιαγιά σκόπευε και να φροντίζει η οικογένεια η μία την άλλη. Όχι. Η γιαγιά σκόπευε να επιβιώσω από αυτούς. Αυτό ήταν όλο το νόημα. Κοίταξα τη μαμά, τις καρτέλες, τις υπογραφές που είχε ήδη ετοιμάσει και αποφάσισα ότι το πιο καλό που μπορούσα να κάνω ήταν να την σταματήσω να μιλά. «Τα χρήματα είναι κλειδωμένα», είπα. Με κοίταξε. «Τι? Τα κλείδωσα χθες το βράδυ». Ο Σταύρος γέλασε μια φορά σύντομα. «Δεν μπορείς να κλειδώσεις το δικό σου καταπίστευμα». Τον κοίταξα. «Ο κύριος Αλεξίου μπορεί». Η μαμά πάγωσε. Όχι από σύγχυση, από υπολογισμό. «Τι ακριβώς έκανες?» ρώτησε. «Άλλαξα τη δομή διανομής». Το πρόσωπό της άδειασε αργά. Όχι επειδή κατάλαβε κάθε λέξη. Επειδή κατάλαβε αρκετά. Σηκώθηκε απότομα και ο φάκελος γλίστρισε από το κρεβάτι. Οι σελίδες σκόρπισαν στην κουβέρτα μου και στο πάτωμα. «Για ποιο λόγο?» ρώτησε. Την κοίταξα στα μάτια. «Για τον ίδιο λόγο που ήρθες εδώ με καρτέλες». Το δωμάτιο ησύχασε. Και τότε η μαμά είπε την πρόταση που μου επιβεβαίωσε ότι είχα κάνει σωστά που έδρασα πριν τα μεσάνυχτα. «Δεν είχες κανένα δικαίωμα να το κάνεις αυτό χωρίς να το συζητήσεις μαζί μου. Αυτό, όχι γιατί ένιωθα ανασφαλής, όχι τι καλύπτει ακόμα για μένα. Μόνο αυτή, ο αποκλεισμός της, η εξουσία της, η αγανάκτησή της». Ο Σταύρος μπήκε μπροστά πριν απαντήσω. «Τι εννοείς κλειδωμένα ακριβώς?» Τον κοίταξα. «Εννοώ ότι δεν μπορείς να κάθεσαι εδώ με φάκελο και να κατευθύνεις τα χρήματα στα χρέη σου». Το σαγόνι του σφίχτηκε. «Δεν είναι αυτό που γίνεται εδώ». Έριξα μια ματιά στις σελίδες σκορπισμένες στο κρεβάτι μου. Νοικοκυριό. Νίκος. Σταύρος. Σταθεροποίηση. «Ναι», είπα. «Αυτό ακριβώς είναι». Η μαμά μου έσκυψε και μάζεψε τις σελίδες βιαστικά, τις έχωσε πίσω στον φάκελο σαν να μπορούσε έτσι να ξαναβάλει τα πράγματα στη θέση τους. «Σε χειραγώγησαν», είπε. Αυτό σχεδόν με έκανε να γελάσω. Όχι γιατί ήταν αστείο,
Γιατί οι άνθρωποι μιλάνε για χειραγώγηση μόνο όταν κάποιος άλλος έφτασε σε σένα πρώτος. Όχι, είπα. Με συμβούλεψαν. Ποιος? Ο κύριος Αλεξίου. Το όνομα προσγειώθηκε βαριά, όχι γιατί η μαμά τον σεβόταν. Γιατί ήξερε ότι ήταν αρκετά μεγάλος, αρκετά επίσημος και αρκετά βαρετός, ώστε να της αφήνει ελάχιστο χώρο να με χαρακτηρίσει ιστερική. Ο Σταύρος σταύρωσε τα χέρια. «Και τι σε έπεισε να κάνεις? Να κρατήσω το καταπίστευμα για δίδακτρα, στέγη, ιατρικά έξοδα και εγκεκριμένες διανομές». Το πρόσωπο της μαμάς άλλαξε. Όχι σύγχυση, αριθμητική. Έκανε αφαιρέσεις σε πραγματικό χρόνο. Καμία εφάπαξ ανάληψη, καμία γρήγορη μεταφορά, καμία διάσωση της τεχνικής εταιρείας του Σταύρου, κανένα εύκολο χρήμα για δικηγόρο του Νίκου, κανένα νοικοκυριό που να μπορεί να διαχειρίζεται ήσυχα από κοινό λογαριασμό που θα έλεγχε συναισθηματικά. «Τι εννοείς εγκεκριμένες διανομές?» ρώτησε. «Ανεξάρτητη αξιολόγηση για μεγαλύτερα ποσά, δηλαδή χρειάζεσαι άδεια για να χρησιμοποιήσεις τα δικά σου χρήματα». Την κοίταξα, από ανθρώπους που δεν προσπαθούν να τα ξοδέψουν πριν καλά-καλά ξυπνήσουν. Ναι. Αυτό τη σώπασε για ένα ολόκληρο δευτερόλεπτο. Μετά ο Νίκος εμφανίστηκε στην πόρτα. Ξυπόλυτος, φούτερ, με τα μαλλιά ακόμα κολλημένα από τον ύπνο. Κοίταξε τη μαμά, μετά τον Σταύρο, μετά τον φάκελο στο κρεβάτι μου και αμέσως κατάλαβε ότι κάτι πολύτιμο είχε πάει στραβά. «Τι έγινε?» Κανείς δεν απάντησε. «Καλά, ας νιώσει και αυτός αβεβαιότητα για μια φορά». Μπήκε πιο μέσα, πήρε τα χρήματα ή όχι, αυτός ήταν ο Νίκος. Χωρίς καλημέρα, χωρίς χρόνια πολλά, χωρίς προσποίηση. Μόνο απογραφή. Η μαμά του έκοψε τη φόρα, όχι τώρα, εκείνος την αγνόησε και με κοίταξε. «Τα μετέφερες?» «Ναι», το πρόσωπό του άσχημανε αμέσως. «Δεν μπορείς να το κάνεις αυτό. Η γιαγιά το άφησε για την οικογένεια, όχι, η γιαγιά το άφησε για μένα. Η οικογένεια απλώς περίμενε από κοντά με ετικέτες και δικαιολογίες. Το άφησε για να επιβιώσω από αυτό το σπίτι. Αυτό βρήκε στόχο. Όχι επειδή το κατάλαβε ο Νίκος, επειδή το κατάλαβε η μαμά. Κάθισε στην άκρη της καρέκλας του γραφείου μου και φάνηκε ξαφνικά 10 χρόνια μεγαλύτερη. Όχι λυπημένη, όχι συλλογισμένη, απλώς παγιδευμένη με τρόπο που δεν τον είχε προβλέψει. Με ρώτησε αν νομίζω ότι θα μου έκλεβε. Σκέφτηκα τα λεφτά για τα βιβλία. Τα λεφτά για τα ψώνια. Την κάρτα που χρησιμοποίησε μια φορά κατά λάθος και επέστρεφε σε δόσεις. Τον φάκελο από τη γιαγιά, 200 ευρώ για χειμωνιάτικα, που κατέληξαν κάπως να πληρώνουν το κοινό ρεύμα. Της είπα το πιο ευγενικό αλήθεια που μπορούσα. Της είπα ότι είχε ήδη μοιράσει τα χρήματα στο μυαλό της, πριν ακόμα τα δει. Σιωπή. Ο Σταύρος έτριψε το χέρι του στο στόμα. Ο Νίκος μούγκρισε κάτι αναπάντητο. Η μαμά κοιτούσε τον φάκελο στα γόνατά της, σαν να της είχε προδώσει κάτι προσωπικό. Και μετά δοκίμασε το επόμενο όπλο, τον φόβο. «Τι κάνεις αν χρειαστείς ρευστό?» είπε. «Γρήγορα. Χωρίς χρόνο. Τι κάνεις αν πάει κάτι λάθος?» Της απάντησα ότι το καταπίστευμα καλύπτει εγκεκριμένες ανάγκες. «Και αν κάνεις λάθος εσύ?» επέμεινε. Τότε το κατάλαβα. Η πραγματική προσβολή δεν ήταν ότι είχα κλειδώσει τα χρήματα, ήταν ότι είχα κλειδώσει τα λάθη μου έξω από αυτήν. Αυτό ακριβώς χρειάζονται άνθρωποι σαν τη μαμά. Όχι μόνο πρόσβαση στις επιτυχίες σου. Πρόσβαση στις στιγμές που είσαι αδύναμη, που υπογράφεις, που παραδίνεσαι. Δεν πρόλαβα να απαντήσω. Το κινητό μου ήχησε. «Κύριος Αλεξίου». Το έβαλα στο ηχείο. Η μαμά άλλαξε στάση σώματος αμέσως, χωρίς να το συνειδητοποιεί. «Ελένη», είπε με την ίδια ξερή φωνή της προηγούμενης νύχτας. «Ήθελα να επιβεβαιώσω ότι η μητέρα σας τηλεφώνησε στο γραφείο στις 8 και 19 το πρωί, ζητώντας άμεση εξουσία διαχείρισης επί του καταπιστεύματός σου». Την κοίταξα κατευθείαν. Δεν είχε καν την ευγένεια να φανεί αμήχανη. Ο κύριος Αλεξίου συνέχισε,
Δήλωσε επίσης ότι δεν ήσουν συναισθηματικά έτοιμη να διαχειριστείς κληρονομικά κεφάλαια και υπονόησε ότι η ίδια ήταν πάντα ο πρακτικός αποφασίζων. Ο Σταύρος πάγωσε. Ο Νίκος γύρισε το κεφάλι προς τη μαμά, ένιωσα το δωμάτιο να στενεύει γύρω μου. Γιατί να το? Δεν ήταν ανησυχία, δεν ήταν σύγχυση, δεν ήταν δύσκολη συζήτηση. Είχε κινηθεί πριν καν ξυπνήσω πλήρως. Πριν ακόμα ανοίξω τα μάτια μου σωστά. Και τώρα προσπαθούσε να το καλύψει με μια λέξη. Προστασία. Η μαμά μου βρήκε τελικά τη φωνή της και είπε ότι απλώς ήθελε να με προστατέψει. Ο κύριος Αλεξίου δεν έχασε χρόνο σε ευγένειες. Είπε ξεκάθαρα ότι η κόρη σου προστάτεψε τον εαυτό της χθες βράδυ. Γι' αυτό δεν είναι στο καταπίστευμα. Αυτή η φράση χτύπησε τόσο δυνατά, που ακόμα και ο Νίκος έκλεισε το στόμα του. Μετά ο κύριος Αλεξίου πρόσθεσε κάτι που δεν περίμενα. Είπε ότι η γιαγιά μου είχε συμπεριλάβει ένα προσωπικό γράμμα στον φάκελο κληρονομιάς, που θα αποδεσμευόταν μόνο αν κάποιος επιχειρούσε να παρέμβει στα πρώτα δικαιώματα διανομής μου. Και δεδομένης της πρωινής κλήσης, πίστευε ότι έπρεπε να το διαβάσω πριν πάρω οποιαδήποτε οικογενειακή απόφαση. Η μαμά σηκώθηκε τόσο απότομα που τα πόδια της καρέκλας τρίξανε στο πάτωμα. Είπε ότι δεν χρειάζονται μυστικά γράμματα, την κοίταξα τους φακέλους μπροστά της. Τον καφέ που ακόμα δεν μου είχε φέρει, και είπα ότι αυτό εξαρτάται από το ποιον με προστατεύουν. Το πρόσωπό της άλλαξε πρώτα. Μετά του Σταύρου. Μετά άλλαξε το πρόσωπο του Νίκου, με μια μικρή καθυστέρηση, γιατί ο Νίκος πάντα χρειαζόταν λίγο παραπάνω χρόνο για να φτάσει η πραγματικότητα. Η μαμά ρώτησε ποιο γράμμα. Ο κύριος Αλεξίου δεν της απάντησε, μου απάντησε σε μένα. Είπε ότι είναι στον φάκελο κληρονομιάς, χειρόγραφο. Η γιαγιά είχε δώσει εντολή να αποδεσμευτεί μόνο αν κάποιος επιχειρούσε να πιέσει, να εκτρέψει ή να μιλήσει εκ μέρους μου. Πίεση, εκτροπή, να μιλήσει εκ μέρους μου, η μαμά έδειχνε σαν να μόλις κατάλαβε ότι η γιαγιά δεν την είχε απλώς δει να έρχεται. Της είχε κατονομάσει τις μεθόδους εκ των προτέρων. Είπα να μου το στείλει mail. Απάντησε ότι το είχε ήδη στείλει. Το μήνυμα είχε φτάσει πριν τελειώσει την πρόταση. Άνοιξα το αρχείο, μια σκαναρισμένη σελίδα, γραφή της γιαγιάς, σταθερή, ευθεία, αμήλικτη με εκείνον τον ήσυχο τρόπο που έκανε κάθε λέξη να ακούγεται σαν να είχε ήδη αποφασιστεί εδώ και καιρό. Ελένη, αν η μητέρα σου είναι θυμωμένη, τότε είχα δίκιο να κινηθώ πρώτη. Θα σου πει ότι η οικογένεια πρέπει να συζητά τα χρήματα πριν εμπλακούν τράπεζες και δικηγόροι. Αυτό που εννοεί είναι ότι θέλει πρόσβαση πριν σκληρύνει η ραχοκοκαλιά σου. Δεν είσαι εγωίστρια επειδή προστατεύεις αυτό που σου άφησα. Δεν είσαι σκληρή επειδή αρνείσαι να χρηματοδοτείς τις έκτακτες ανάγκες άλλων. Και αν χρησιμοποιήσουν τις λέξεις οικογένεια, καθήκον, στήριξη ή μετά από όλα όσα κάναμε για σένα, θυμήσου αυτό. Όσοι σε αγαπούν δεν προγραμματίζουν το μέλλον σου γύρω από τα χρέη τους πριν καν ξυπνήσεις τα 18 σου χρόνια. Έπρεπε να σταματήσω εκεί. Όχι επειδή έκλαιγα. Επειδή η φωνή της γιαγιάς έφτανε μέσα από την οθόνη τόσο καθαρά που το δωμάτιο ένιωσε πιο μικρό. Συνέχισα όρθια. Αν ο Σταύρος θέλει να σώσει την τεχνική εταιρεία του, ας τη σώσει μόνος του. Αν ο Νίκος χρειάζεται νομική βοήθεια, ας νιώσουν το βάρος αυτού όσοι τον μεγάλωσαν. Και αν η μητέρα σου πει ότι αυτό κάνει η οικογένεια, ρώτησέ την γιατί η οικογένεια κινείται πάντα προς μία κατεύθυνση όταν το κόστος το πληρώνεις εσύ. Μην μπαίνεις σε μεγάλες συζητήσεις. Μην εξηγείς 2 φορές. Μην παραδίδεις τη ζωή σου σε ανθρώπους που την έχουν ήδη ξοδέψει στο μυαλό τους. Χρησιμοποίησε τα χρήματα για τις σπουδές σου, για ένα μέρος να μείνεις. Για τα χρόνια εκείνα που το να είσαι ασφαλής μετράει περισσότερο από το να είσαι αρεστή. Αυτή ήταν η γιαγιά μου, ποτέ συναισθηματική περισσότερο από όσο χρειαζόταν. Τελείωσε το γράμμα με μία τελευταία φράση. Αν σκανδαλίζονται από τα όρια σου, ας σκανδαλίζονται εκεί που δεν μπορούν να σου βάλουν λογαριασμό. Σήκωσα το βλέμμα από το τηλέφωνο. Η μητέρα μου είχε παγώσει. Ο Σταύρος προσποιόταν την ουδετερότητα που στη γλώσσα του σήμαινε πανικό. Ο Νίκος έδειχνε θυμωμένος με εκείνον τον χαλαρό, άβολο τρόπο του ανθρώπου
που μόλις κατάλαβε ότι τα χρήματα που υπολόγιζε βρίσκονται τώρα πίσω από τζάμι. Κανείς δεν μίλησε πρώτος. Καλά. Γιατί είχα κουραστεί από συζητήσεις όπου έπρεπε να κάνω ταυτόχρονα τη συναισθηματική δουλειά και την οικονομική άμυνα. Το κράτησα απλό. Είπα ότι έχτισαν ένα πλάνο διανομής για τα χρήματά μου πριν φάνε πρωινό. Η μητέρα μου προσπάθησε μια ακόμα φορά, είπε ότι προσπαθούσε να προστατέψει την οικογένεια. Κούνησα το κεφάλι. Όχι. Προσπαθούσε να με απορροφήσει στα προβλήματά της πριν γίνω νόμιμα αρκετά μεγάλη για να πω όχι. Τότε ο Σταύρος έκανε ένα βήμα μπρος, φωνή χαμηλή, διευθυντική, ήδη έτοιμος να πλαισιώσει το δωμάτιο. Έκανε ένα λάθος, όχι το μεγαλύτερο, αλλά το πιο καθαρό. Με κοίταξε και είπε ότι δεν πρέπει να κάνω δράμα επειδή είμαι συναισθηματική. Τίποτα δεν αποκαλύπτει έναν άνθρωπο πιο γρήγορα από το να σε λέει συναισθηματική ακριβώς τη στιγμή που μόλις τους έκλεισε στην πόρτα με νομικά έγγραφα που δεν φανταζόντουσαν ότι ήξερες να διαβάζεις. Τον κοίταξα. Είπα ότι υπέγραψα πριν τα μεσάνυχτα. Ότι αυτός μπήκε στο δωμάτιό μου με εκτυπωμένες σελίδες και σχέδια. Μόνο ο ένας από τους δύο σκέφτηκε το μέλλον μου. Και δεν ήταν αυτός. Σώπασε. Ο Νίκος μουρμούρισε ότι όλο αυτό είναι τρελό. Γύρισα προς τα εκεί. «Όχι», του είπα, «είναι ακριβό, υπάρχει διαφορά». Η μητέρα μου ξανακάθισε αργά. Ο φάκελος στα γόνατά της άδειος από νόημα πλέον. Και για πρώτη φορά από τότε που μπήκε στο δωμάτιό μου, δεν έδειχνε θυμωμένη. Έδειχνε ηττημένη, όχι από τύψεις. Από το γεγονός ότι τα χρήματα είχαν φύγει από την εμβέλειά της. Αυτό ήταν που τη χτύπησε. Όχι ότι με έχασε, ότι έχασε την πρόσβαση. Τότε είπε κάτι αληθινό για πρώτη φορά. Ρώτησε αν αυτό ήταν όλο. Κοίταξα τον φάκελο που έφερε. Κοίταξα το σπίτι, τον Σταύρο, τον Νίκο, τη γραμμή στην οποία το δικό μου μέλλον ερχόταν πέμπτο. Μετά τη κοίταξα αυτήν. «Ναι», είπα, «αυτό ήταν όλο». Ο Σταύρος προσπάθησε μία ακόμα φορά. Είπε ότι παίρνω μόνιμες αποφάσεις εξαιτίας μίας τεταμένης πρωινής ώρας. Παραλίγο να γελάσω. Μίας τεταμένης πρωινής ώρας. Σαν να μην κυκλοφορούσε γύρω από αυτά τα χρήματα εδώ και μήνες. Σαν η μητέρα μου να μην μετρούσε αντίστροφα προς την πρόσβαση. Σαν ο φάκελος στο κρεβάτι μου να μην ήταν από μόνος του απόδειξη πρόθεσης. Του είπα ότι δεν πήρα μόνιμη απόφαση εξαιτίας μίας πρωίας. Την πήρα εξαιτίας χρόνων στοιχείων. Κανείς δεν απάντησε. Γιατί δεν υπήρχε απάντηση. Η μητέρα μου έφυγε πρώτη, πήρε τον φάκελο, κατάλαβε ότι δεν είχε πια καμία εξουσία και τον κράτησε παρόλα αυτά, σαν κάτι νεκρό που δεν είχε ακόμα αποδεχτεί. Ο Σταύρος ακολούθησε. Ο Νίκος έμεινε στο κατόφλι ένα δευτερόλεπτο παραπάνω και είπε ότι η γιαγιά θα μισούσε αυτό. Κοίταξα το γράμμα ανοιχτό στο κινητό μου. «Όχι», είπα. «Αυτή το σχεδίασε. Έφυγε. Και έτσι, επιτέλους, τα 18 μου χρόνια άρχισαν. Όχι με τούρτα, όχι με σαμπάνια, όχι με τόστ από ανθρώπους που μιλούσαν στην πραγματικότητα για τον εαυτό τους. Με ησυχία. Αληθινή ησυχία. Αυτή που έρχεται όταν μία κλειδαριά επιτέλους κρατά. Το καταπίστευμα πλήρωσε το πανεπιστήμιό μου, το πρώτο μου διαμέρισμα, τη χρονιά που έκανα αιτήσεις για μεταπτυχιακό. Και κάτι άλλο, δυσκολότερο να ονομάσω. Μία αίσθηση ασφάλειας που δεν είχα ποτέ επιτραπεί να φανταστώ χωρίς ενοχή. Η μητέρα μου έμεινε θυμωμένη για καιρό. Μετά πέρασε στη μαλακή γλώσσα που χρησιμοποιούν οι οικογένειες όταν θέλουν συγχώρεση χωρίς ποτέ να πουν συγγνώμη. Ξέρεις, αυτή τη γλώσσα. Είναι πολύ συγκεκριμένη. Η τεχνική εταιρεία του Σταύρου έκανε αυτό που κάνουν τα ασταθή πράγματα όταν κανείς δεν αναγκάζεται πια να τα συγκρατεί. Ο Νίκος έπρεπε να μάθει ότι μια κακή νύχτα ανήκει σε αυτόν που την έζησε. Δεν μπορείς να την ξεπληρώσεις με τα χρήματα κάποιου άλλου. Και εγώ. Το πιο σημαντικό πράγμα που μου άφησε η γιαγιά μου δεν ήταν μόνο τα χρήματα. Ήταν η στιγμή. Κατάλαβε ότι ο πραγματικός κίνδυνος δεν ήταν η πρόσβαση στα 18 χρόνια μου, ήταν η πίεση εκείνη την ηλικία. Με προστάτεψε από το πρωί μετά τα κεριά περισσότερο από ό,τι από τη φτώχεια. Και αυτό δεν το ξεχνώ. Κάποιες κληρονομιές αλλάζουν τα οικονομικά σου. Οι σπάνιες αλλάζουν την κατεύθυνση ολόκληρης της ζωής σου, φροντίζοντας τα λάθος χέρια να μην φτάσουν ποτέ πρώτα. Αν έφτασες ως εδώ,
Πες μου στα σχόλια τι θα έκανες στη θέση μου. Θα είχες κλειδώσει το καταπίστευμα πριν τα μεσάνυχτα. Θα αντιμετώπιζες πρώτα την οικογένεια. Και τι σε χτύπησε περισσότερο, ο φάκελος στο κρεβάτι, η κλήση στον κύριο Αλεξίου, ή αυτό που είπε η γιαγιά για ανθρώπους που προγραμματίζουν το μέλλον σου γύρω από τα χρέη τους? Αν η ιστορία αυτή σε άγγιξε, μοιράσου την με κάποιον που πρέπει να την ακούσει. Και μείνε μαζί μου για την επόμενη.